Γεια σας, είμαι ο Ιερώνυμος από την Κύπρο και είμαι περήφανος που σπουδάζω στο Πανεπιστήμιο Semmelweis. Το παλαιότερο και πιο καταξιωμένο ιατρικό πανεπιστήμιο της Κεντρικής Ευρώπης. Αν ονειρεύεστε να κάνετε πραγματική διαφορά στον κόσμο ως γιατροί, τότε βρίσκεστε στο σωστό μέρος. Για πάνω από 250 χρόνια, το Πανεπιστήμιο Semmelweis εκπαιδεύει εξαιρετικούς γιατρούς και σήμερα κατατάσσεται ανάμεσα στα 300 κορυφαία πανεπιστήμια του κόσμου. Εκτός από την παγκοσμίου κλάσης θεωρητική εκπαίδευση, θα αποκτήσετε πρακτική εμπειρία από την πρώτη κιόλας μέρα. Αυτό όμως που κάνει πραγματικά ξεχωριστό είναι ότι εδώ στο Πανεπιστήμιο Semmelweis θα σπουδάσετε μαζί με φοιτητές από πάνω από 100 χώρες μέσα σε μια ανοιχτή και υποστηρικτική κοινότητα. Και όλα αυτά στη Βουδαπέστη, μια ζωντανή πόλη με έντονο πολιτιστικό χαρακτήρα και αμέτρητες ευκαιρίες. Η κοινότητα του Semmelweis δεν σταματά με την αποφοίτηση. Ως απόφοιτοι θα μπορείτε να συνεχίσετε να αναπτύσσεστε στις διεθνείς σας επαφές και την επαγγελματική σας πορεία μέσα από το ενεργό διεθνές δίκτυο αποφοιτών μας. Θα έλεγα πως αυτό που μου άρεσε πιο πολύ εμένα στη Βουδαπέστη είναι η φοιτητική ζωή, η οποία είναι πάντα ζωντανή, με 1000 πράγματα να κάνεις, να δεις και να ζήσεις. Επίσης, τα μέσα μαζικής μεταφοράς μου έκαναν εντύπωση για το πόσο πανεύκολες και οικονομικές κάνουν τις μετακινήσεις. Για όσους έρχονται από την Κύπρο, πιστεύω ότι θα προσαρμοστούν πολύ εύκολα και γρήγορα στην καθημερινότητα εδώ, ενώ ταυτόχρονα θα κάνουν πολλούς διεθνείς φίλους από διάφορες χώρες, κάτι που εμένα μου άρεσε ιδιαίτερα. Ελάτε μαζί μας και γίνετε ένας από τους μελλοντικούς γιατρούς του Πανεπιστημίου Semmelweis, εκεί όπου το πάθος, η γνώση και η διεθνής επιτυχία συναντιούνται.